Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 27 Αυγούστου του 2024. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον φίλο από την Αυστραλία, από τη Μελβούρνη, και για το κείμενο που έστειλε, θα το μελετήσω, και για την υποστήριξη. Ευχαριστούμε, αγαπητέ Εξάνθης. Θα τα πούμε, πιστεύω, εννοώ και τηλεφωνικά θα μιλήσουμε. Να ξεκινήσουμε από το πρώτο θέμα, που είναι το μεσανατολικό. Κατά την άποψή μου, αυτό είναι το βαρύ ζήτημα που ακόμα δεν έχει κάνει τον κύκλο του, για να πούμε έστω και προς στιγμήν εφησυχάζουμε. Πριν όμως μπω σε αυτό, και σχετικά με αυτό, να μιλήσω λίγο για το προληπτικό κτύπημα, για το προληπτικό αεροπορικό πλήγμα που έκανε το Ισραήλ προς την Χεσμολάχ. Έκανα μία αναφορά και εξήγησα πώς ποιο ήταν το σκεπτικό πάνω στο οποίο στηρίχθηκε το Ισραήλ για να κάνει το προληπτικό πνίγμα, και μετέφερα αυτό το σκεπτικό στα δικά μας. Ένας φίλος, κοιτάξτε, ακούστε, επαναλαμβάνω, δεν έχω δυσανεξία στην κριτική, ίσα μ' αρέσει η κριτική, αλλά την ίδια στιγμή στεναχωριέμαι, γιατί ούτε του περνάει του Έλληνα από το μυαλό, του Έλληνα του 21ου αιώνα, ότι μπορεί να υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που πάνω απ' όλα βάζουν το εθνικό συμφέρον. Λέει αυτός, κατάλαβα, λέει, καλά, πας να δικαιολογήσεις το προληπτικό πλήγμα. Όταν εξηγείς γιατί έγινε, αυτός το ερμηνεύει πάνω να το δικαιολογήσει. Ξέρετε γιατί? Το εξιδίων κρίνω με τα λότρια δεν βγήκε στην τύχη. Δεν του περνάει από το μυαλό ότι εδώ υπάρχει ένα ζήτημα σε αυτή τη χώρα, στην Ελλάδα. Άλλο ζήτημα, τώρα δεν έχει σχέση με το... Επειδή έχουν υποθεί διάφορα για προληπτικό πλήγμα από κάποιους αναλυτές και είχαμε σφοδρή αντίδραση από μεγάλη μερίδα του τύπου, τι είναι αυτά, πολεμοκάπηλοι και όλα αυτά, εγώ θεώρησα ότι είναι χρυσή ευκαιρία τώρα να πάρουμε να λειτουργήσει ως πρότυπο αυτό που έκανε το Ισραήλ, να το φέρουμε στα δικά μας. Γιατί? Διότι όλοι αυτοί οι οποίοι κατηγορούν όποιους μιλούν για την χρησιμότητα ενός προληπτικού πλήγματος δεν βγάζουν τσιμουδιά όταν πρόκειται για το Ισραήλ. Γιατί για λόγους διάφορους, τώρα δεν θέλω να τους... Επειδή λοιπόν υπάρχει αυτό εκεί, το οποίο δεν έχουν το θάρρος ή έχουν δεσμεύσεις να το κτυπήσουν, θεώρησα ότι είναι σωστό τώρα να το φέρω στην ελληνική πραγματικότητα, ό,τι έγινε εκεί, και να μπει και σε εμάς ως σκεπτικό. Τώρα δεν μπορούν να το κτυπήσουν διότι το συνδέομαι εκεί. Να μπει σε εμάς ως σκεπτικό, διότι καταλαβαίνετε τι είναι να σου ετοιμάζει ο άλλος εισβολή, να έχεις εσύ τις πληροφορίες, να δεις τις κινήσεις του και προτού εκδηλώσει την αποβατική του επιχείρηση να το βυθίσει στο σύνολο του αποβατικού του στόλου. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι η Χεσμολάχ έριξε και 320 βλήματα και δεν ξέρω πόσα μη επανδρομένα. Στην προκειμένη περίπτωση, στη δικιά μας, αν του βυθίσει στον αποβατικό στόλο, χάνει το εργαλείο να κάνει πολεμική επιχείρηση. Όλα τα άλλα δεν μπορούν να πάρουν εθνικό έδαφος, ειδικά νησί. Εάν δεν υπάρχει αποβατικό πλοίο και αποβατική δύναμη, αλλά και αποβατική δύναμη να την έχεις, αν δεν έχεις πλοίο, πώς θα πάει? Είπα λοιπόν να μεταφέρουμε ό,τι έκανε το Ισραήλ, να υπενθυμίσουμε ότι το Ισραήλ αποδείχθηκε ότι οι πληροφορίες ήταν αληθείς, ότι το Ισραήλ είχε πληροφορίες, τις μοιράστηκε με τους Αμερικανούς, μπορεί να τους έδωσαν και οι ίδιοι οι Αμερικανοί, που ξέρεις, κάτι λένε παρακάτω, και επειδή περίμεναν το χτύπημα, προτού με χτυπήσεις εσύ θα σε χτυπήσω εγώ. Με αυτή τη λογική απογείωσαν 100 αεροπλάνα από ό,τι λένε, δεν ξέρω αν ήταν τόσα, και χτύπησαν, λέει, τη Χεσμολάχ, τους εκτοξευτήρες των ρουκετών, των Κατιούσα και όλα αυτά. Και
Μισή ώρα μετά, 4,5 ώρα το πρωί της Κυριακής, ήταν τα αεροπορικά πλήγματα, το προληπτικό αεροπορικό πλήγμα του Ισραήλ. Στις 5 η ώρα, μισή ώρα μετά, το Ισραήλ χτύπησε, η Χεσμολάχ χτύπησε. Εάν δεν ήταν έτοιμο, όχι μέρες, εβδομάδες πριν αυτό το σχέδιο, είναι ανθρωπίνως αδύνατον σε μισή ώρα να εκτοξεύσεις 320 κατιούσα. Είναι αδύνατον, και πόσα δεκάδες, μπορεί και εκατοντάδες μη επανδρομένα αεροσκάφη. Διότι όλα αυτά θέλουν προετοιμασία, καταρχάς θέλουν τη στόχευση. Τι θα στοχεύσει ο ένας, τι θα στοχεύσει ο άλλος, τις συντεταγμένες, θέλει μια... Άρα ήταν προληπτικό πλήγμα, κανείς δεν κατηγόρησε το Ισραήλ ούτε στην Ελλάδα για το προληπτικό πλήγμα, και εποφελούμενος από αυτό σκέφτηκα να το πάρουμε ως πρότυπο, να το φέρουμε σε εμάς, να μπει αν θέλετε και ως σκεπτικό και στα υπουργεία μας και στους πολιτικούς που μας ακούνε και στα επιτελεία, και δεν ξέρω αν έχουν έτοιμο τίποτα, αλλά λέω, σκεφτείτε να ετοιμάζουν αυτοί την τάδε μέρα να σου κάνουν απόβαση και μια μέρα πριν, 2 μέρες πριν, να τους βυθίσεις στα αποβατικά. Τι θα συμβεί, μπορείτε να σκεφτείτε? Και αν δεν το συζητήσουμε εμείς εδώ, πού θα το συζητήσουμε? Γιατί να μην το συζητήσουμε? Καταλάβατε τώρα πού έχει φτάσει ο Έλληνας? Προσπαθώ να εκμεταλλευτώ εκείνη την κατάσταση για να συζητήσουμε ένα θέμα, να σώσουμε τα νησιά μας, και έρχεται ο νεοέλληνας και λέει, καταλάβαμε, θες να δικαιολογήσεις την προληπτικό πλήγμα του Ισραήλ. Αυτό, να σας πω κάτι, αυτό είναι τραγικό. Τραγικό που έχει φτάσει ο Έλληνας. Αντί ανα πάσα στιγμή, σε όλη μας τη ζωή, αυτό πρέπει να είναι ο στόχος μας. Θα δείτε παρακάτω για ποιο λόγο το λέω αυτό. Το Αιγαίο κινδυνεύει, δεν κινδυνολογούμε. Γιατί τα έχει τα αποβατικά τότε? Γιατί κάνει τα υποβρύχια? Πού να πολεμήσει με τα αποβατικά? Πού να κάνει απόβαση? Άρα προληπτικό πλήγμα, λοιπόν, εγώ δεν λέω να ξεκινήσω εκεί που δεν υπάρχει τίποτα πάνω τον... Αν και το έκανε αυτό το Ισραήλ το 1981-82, τότε ήμουν έβλεπης, είχα βγει, δεν θυμάμαι, το έκανε στον πυρηνικό αντιδραστήρα του Ιράκ. Έτσι, χωρίς τίποτα. Έκανε μία επιδρομή, τον κατέστρεψε. Εν πάση περιπτώσει, δεν λέμε αυτό. Λέμε ότι όταν υπάρχουν πληροφορίες ότι θα σου επιτεθεί, αντί να καθίσεις να υποστείς μια, ή τέλος πάντων να έχεις απώλειες και να υποστείς μια πιθανόν μια ήττα, να του επιφέρεις εσύ την ήττα, να του κάνεις προληπτικό πλήγμα. Και όπως είπαμε, η καρδιά του πυρηνικού αντιδραστήρα μιας αποβατικής επιχείρησης μεγάλης κλίμακας σε νησί, τώρα έκαναν μάλιστα και 3 ταξιαρχίες πέσων αυτών, είναι ο στόλος των αποβατικών. Χωρίς αποβατικά δεν υπάρχει αποβατική επιχείρηση. Προληπτικό πλήγμα, λοιπόν, και δεν έχουν. Πού θα τα πάνε? Πού θα κάνουν διασπορά τα αποβατικά τους? Μπροστά στα μάτια μας θα είναι. Να μην μείνει ούτε ένα. Μέσα στο βυθό θα γίνουν και καλοί ψαρότοποι, άλλωστε. Ορίστε και μια θετικό αποτέλεσμα από όλο. Πάμε να δούμε τώρα το μεσανατολικό. Το προληπτικό πλήγμα, εγώ θεωρώ ότι πρέπει όλοι οι Έλληνες, ασχέτως αν είμαστε στρατιωτικοί ή όχι, πρέπει να το επεξεργαστούμε στο μυαλό μας. Είναι τεράστιας σημασίας για την εθνική μας ασφάλεια. Πάμε τώρα παρακάτω. Μέση Ανατολή. Κυριακή πρωί είπαμε, η Χεσμολάχ, ενώ ετοιμαζόταν, τα εξήγησε πριν από λίγο, είχαμε μία ανταλλαγή πυρών, προληπτικό πλήγμα 320 ροκέτες. Δεν είμαστε σε θέση να σας πούμε αν ήταν μεγάλες οι απώλειες της μιας ή της άλλης πλευράς. Το μόνο επιβεβαιωμένο είναι ότι η Χεσμολάχ χτύπησε μάλλον με μία επανδρωμένο αεροσκάφο σε ένα περιπολικό σκάφος του πολεμικού ναυτικού του Ισραήλ, με έναν κελευστή νεκρό. Κατά τα άλλα, είδαμε ορισμένες πυρκαγιές, είδαμε ορισμένες φωτογραφίες, όμως δεν είμαστε σε θέση να πούμε το
το ακριβές μέγεθος της ζημιάς και των απολειών που προκάλεσε το Ισραήλ με το προληπτικό πλήγμα και η Χεσμολάχ με την απάντησή της. Πάντως φαίνεται ότι προς στιγμήν, παρότι επιφυλάσσεται και ο Νασράλα, επιφυλάσσεται και ο Νετανιάχου, προς στιγμήν η κατάσταση είναι, θα έλεγα, έχει επανέλθει στα προηγούμενα επίπεδα. Δεν έχουμε κατάπαυση του πυρός. Και από την Χεσμολάχ είχαμε πλήγματα και από το Ισραήλ είχαμε αεροπορικά πλήγματα. Μετά, παρόλα αυτά, υπάρχει εκτόνωση και εν πάση περιπτώσει, όπως είπαμε και χθες, δεν έφτασαν στο χείλος της Αβύσσου, αλλά δεν έπεσαν μέσα. Ξαναγυρίσαμε στα παλιά. Αυτή, ας πούμε, ο πόλεμος χαμηλής έντασης, ας το χαρακτηρίσουμε έτσι, αυτό που συμβαίνει μεταξύ των δύο χωρών. Όσον αφορά το Ιράν, μετά από μέρες, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου του Ιράν, όχι των φρουρών της Επανάστασης, έκανε μία αναφορά στο δικαίωμα του Ιράν, ότι διατηρεί το δικαίωμα του Ιράν να κάνει πλήγμα. Το πλήγμα θα είναι, λέει, υπολογισμένο και στοχευμένο και σε χρόνο και μέγεθος που θα αποφασίσουμε εμείς. Διατηρούμε, λέει, το δικαίωμα. Θα δούμε τι ακριβώς είπε παρακάτω. Αυτά οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δηλώνουν ότι δεν τελείωσε τίποτα στο Κάιρο σε σχέση με τις συνομιλίες που έχουν στόχο την επίτευξη κατάπαυσης του πυρός και όλα τα άλλα μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Λέει μάλιστα ότι έγιναν ομάδες εργασίες, ο Μπρετ Μαγκέρκ, ομάδες εργασίας, ο Μπρετ Μαγκέρκ, ο υψηλόβαθμος Αμερικανός διπλωμάτης, που είναι ειδικός απεσταλμένος του Προέδρου Biden στην περιοχή, έμεινε μία μέρα παραπάνω από το διοικητή της CIA, ακριβώς για να επιβλέψει τις ομάδες εργασίας ότι ξεκίνησαν τη δουλειά τους και εργάζονται τώρα. Και αυτές οι ομάδες εργασίας είναι, όπως καταλαβαίνετε, ΗΠΑ, Κατάρ, Αίγυπτος και πιθανόν και οι Ισραηλοί να έχουν αφήσει κάποιον κάτω από τους διοικητές των υπηρεσιών πληροφοριών. Υπάρχει ζήτημα, η διαφωνία δεν είναι μόνο μεταξύ, για το ότι δεν επιτεύχθηκε μέχρι τώρα συμφωνία, οι διαφωνίες δεν είναι μόνο μεταξύ της Χαμάς και του Ισραήλ, είναι και μεταξύ της Αιγύπτου και του Ισραήλ. Η Αίγυπτος δεν δέχεται επουδενή Ισραηλινό στρατό στο διάδρομο της Φιλαδέλφειας. Διάδρομος της Φιλαδέλφειας είναι αυτή η στενή λωρίδα, είναι 15 χιλιόμετρα, μην νομίζετε, που είναι από την συνοριακή πύλη της Ράφας μέχρι την Μεσόγειο, τις ακτές, είναι τα σύνορα του Παλαιστινιακού κράτους όταν ιδρυθεί με την Αίγυπτο σε αυτό το σημείο. Και λέει η Αίγυπτος, δεν δέχομαι το Ισραήλ εδώ. Και έχουμε δήλωση από τον Νετανιάχου, δεν πρόκειται να εγκαταλείψουμε το διάδρομο. Πιθανόν αυτές οι δηλώσεις να γίνονται και στο πλαίσιο της διαπραγμάτευσης. Επίσης να πούμε ότι σήμερα ο Ισραηλινός στρατός με μια επιχείρηση, τα στοιχεία της οποίας δεν αποκαλύπτονται, με μια ειδική επιχείρηση απελευθέρωσε ζωντανό έναν όμηρο, ο οποίος είναι Βεδουίνος, που ζει στο Ισραήλ, υπάρχουν και Βεδουίνοι, ήταν όμηρος μέχρι τώρα, τον απελευθέρωσε, είδα τους συγγενείς του, πήγαιναν στο νοσοκομείο σαν τρελαμένοι από τη χαρά τους. Και υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα, πραγματικά τεράστιο ζήτημα, ένα άρθρο του Bloomberg, του Mark Champion, το οποίο, ένα μέρος του οποίου θα το διαβάσουμε αυτολεξί, γιατί λέει πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέροντα πράγματα. Θα έλεγα ότι μιλά εκεί ένας πρώην αξιωματούχος των υπηρεσιών ασφάλειας και πληροφοριών του Ισραήλ, αλλά είναι η βαθιά φωνή του Ισραήλ που λέει ότι αργά ή γρήγορα το Ισραήλ θα πρέπει να επιτεθεί στο Ιράν και να καταστρέψει το πυρηνικό του πρόγραμμα και τη δυνατότητα να αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Και ενώ δημοσιεύεται αυτό στο Bloomberg, έχουμε τον αρχηγό του μεικτού επιτελείου, του ΓΕΘΑ δηλαδή, του αμερικανικού,
στο Ισραήλ, συναντήθηκε με τον Γιωάβ Γκάλαντ και με τον Χερτσί Χαλεβί, τον ομόλογό του τον Ισραηλινό, και εκεί έχουμε δήλωση από τον Γιωάβ Γκάλαντ ότι πρέπει να καταστραφεί το πυρηνικό πρόγραμμα του Ισραήλ. Τώρα στο ξεκούδυνο που δεν είναι στο προσκήνιο. Άρα είναι ένα τεράστιο δίλημμα αυτή τη στιγμή. Το Ισραήλ είναι σε ένα τεράστιο δίλημμα, εάν τώρα που έχει 2 αεροπλανοφόρα, που έχει καμιά 16 πολεμικά πλοία των ΗΠΑ με εκατοντάδες Tomahawk, εάν είναι τώρα ευκαιρία να χτυπήσουν το Ιράν ή εάν σε κάποια άλλη φάση, πάντως λέει σε κάθε περίπτωση θα το κάνουμε. Και μάλιστα το σκεπτικό εδώ του άρθρου είναι ότι για να μην κάνουν το βήμα η Χεσμολάχ και το Ιράν που θα παρασύρει το Ισραήλ σε έναν πόλεμο, αυτό σημαίνει ότι δεν αντέχουν έναν πόλεμο, ότι είναι σε αδυναμία. Και αυτό λέει πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Αφού δεν θέλουν τώρα, πρέπει να θέλουμε εμείς να τους χτυπήσουμε. Νομίζω ότι είναι κάτι πραγματικά ένα από τα πιο σημαντικά άρθρα, εάν δεχθούμε ότι αυτά που λέει ο τύπος μέσα που μιλάει με τον Γκρόσμαν, ότι είναι και η βαθιά φωνή του Ισραήλ. Εντάξει. Λοιπόν, να δούμε λίγο τα θέματά μας. Λοιπόν, πάμε. Οι δηλώσεις του υποστράτηγου Μουχαμάντ Μπαγκέρι, αρχηγού του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων του Ιράν, υπογραμμίζουν την αποφασιστικότητα της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν έναντι του Ισραήλ. Σύμφωνα με τον ίδιο, η εκδίκηση του Ιράν είναι αναπόφευκτη, κρατήστε αυτή τη λέξη. Θα σχεδιαστεί προσεκτικά και ο χρόνος και ο τρόπος εφαρμογής της θα παραμείνουν στη διακριτική ευχέρεια του Ιράν. Σημείωσε επίσης ότι το Ιράν δεν θα πέσει στην παγίδα των προκλήσεων που γίνονται μέσω των μέσων ενημέρωσης. Ο Μπαγκερί αναφέρθηκε στο ρόλο των κινημάτων αντίστασης και τόνισε ότι αυτά τα κινήματα, όπως και στα πρόσφατα γεγονότα, θα δράσουν ανεξάρτητα και θα απαντήσουν σε προκλήσεις, και εννοεί την επίθεση της Χεσμολάχ την προχθεσινή. Λοιπόν, Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Το Ιράν διατηρεί ακόμα ετοιμότητα να επιτεθεί στο Ισραήλ και οι απειλές κατά του Ισραήλ δεν έχουν μειωθεί. Εκπρόσωπος του Πενταγώνου στην Ουάσιγκτον, απαντώντας σε ερώτημα, η Ουάσιγκτον παρήχε στο Ισραήλ πληροφορίες και αναγνωριστική υποστήριξη για την παρακολούθηση των επιθέσεων της Χεσμολάχ. Οι μαχητές της Χεσμολάχ εξαπέλυσαν εναέρια επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος στο νέο αρχηγείο της 91ης Μεραρχίας στο Αγελέτ Χασαχάρ. Κατά τον ίδιο τρόπο ως απάντηση είχαμε και αεροπορικούς βομβαρδισμούς από το Ισραήλ στο Λίβανο. Μπεν Γκβίρ, Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας. Το Ισραήλ δεν πρέπει να είναι ικανοποιημένο με ένα επιτυχημένο προληπτικό χτύπημα, αλλά πρέπει να διεξαγάγουμε έναν αποφασιστικό πόλεμο εναντίον της Χεσμολάχ, ο οποίος θα εξαλείψει εντελώς την απειλή που αντιμετωπίζουμε από το Λίβανο. Το Κάιρο επανέλαβε προς όλες τις πλευρές ότι δεν θα δεχθεί καμία Ισραηλινή παρουσία κατά μήκος του διαδρόμου της Φιλαδέλφειας, ανέφεραν αιγυπτιακά μέσα ενημέρωσης. Η Αίγυπτος μεσολαβεί μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς, όμως στη μεσολάβησή της λαμβάνεται υπόψη και η εθνική της ασφάλεια, δήλωσε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης πηγή προσκύμενη στις Αιγυπτιακές Υπηρεσίες Πληροφοριών. Ο έλεγχος της στρατηγικής λωρίδας γης που συνορεύει με τα Αιγυπτιακά σύνορα είναι ένα από τα κύρια σημεία διαμάχης στις διαπραγματεύσεις για την επίτευξη εκεχηρίας μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Σήμερα το γραφείο του Ισραηλινού Πρωθυπουργού επιβεβαίωσε τη χαμηλή πιθανότητα επίτευξης συμφωνίας κατάπαυσης του πυρός. Ο Νετανιάχου είναι αποφασισμένος να επιστρέψει, να απελευθερώσει, να φέρει πίσω τους απαχθέντες, αλλά ταυτόχρονα να κρατήσει το διάδρομο της Φιλαδέλφειας στα χέρια των Ισραηλινών.
Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των Ενόπλων Δυνάμεων των ΗΠΑ, στρατηγός Μπράουν, είναι στο Ισραήλ και συνοδεύεται από ανώτερους και ανώτατους αξιωματούχους του πολεμικού ναυτικού. Είναι εκπρόσωποι του 5ου στόλου, των ομάδων των αεροπλανοφόρων Λίνκολν και Ρούσβελτ, που κάθε αεροπλανοφόρο έχει μια ομάδα πλοίων που το συνοδεύουν, και της ομάδας αντιτορπιλικών που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στα ανοιχτά των ακτών του Βορείου Ισραήλ. Με όλους αυτούς πήγε στο Ισραήλ. Εγώ σας ερωτώ, αν είναι μια επίσκεψη για ανταλλαγή απόψεων ή να συζητήσεις κάτι μυστικό, θα πήγαινε αυτός με τον υπασπιστή του, άντε κανένα 2 επιτελείς. Εδώ έχει από όλα τα πλοία που βρίσκονται στην περιοχή, όχι μόνο στις ακτές του Ισραήλ και στον Περσικό κόλπο, έχει μια μεγάλη ομάδα ανωτάτων και ανωτέρων, επιτελών και αξιωματικών, που για να συζητήσουν τι. Δεν ξέρω, για να δούμε παρακάτω. Ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Ιωάβ Γκάλαντ συναντήθηκε με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ, αλλά και με τον στρατηγό Μπράουν, όμως βγήκε φωτογραφία και με τον Χερτσί Χαλεβί, τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, οι τρεις τους. Και δήλωσε η ιρανική επιθετικότητα έχει φτάσει σε επίπεδα ρεκόρ. Για να την αντιμετωπίσουμε πρέπει να αναπτύξουμε κοινές διασυνοριακές ικανότητες σε όλα τα θέατρα του πολέμου. Τα λέει αυτά ενώ δίπλα του είναι ο Αμερικανός αρχηγός ΓΕΘΑ. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι ανα πάσα στιγμή να εκπληρώσουμε την κοινή δέσμευση του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής να αποτρέψουν τη δημιουργία πυρηνικού οπλοστασίου στο Ιράν. Τι καταλαβαίνετε? Να το ξαναπώ. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι ανα πάσα στιγμή. Αφού λέει πρέπει να αναπτύξουμε κοινές διασυνοριακές ικανότητες σε όλα τα θέατρα πολέμου, πρέπει να είμαστε έτοιμοι ανα πάσα στιγμή να εκπληρώσουμε την κοινή δέσμευση του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής να αποτρέψουμε την δημιουργία πυρηνικού οπλοστασίου από το Ιράν. Άρα υπάρχει μια ήθεση, υπάρχει μια σχετική ηρεμία, ενώ περιμέναμε την απάντηση του Ιράν, η οποία θα μπορούσε να πυροδοτήσει τον φαύλο κύκλο των αντιπίνων, που σημαίνει πόλεμος. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι είχαμε μόνο μία σχετικά οριοθετημένη απάντηση από τη Χεσμολάχ στην εξόντωση του Φουάτ Σούκρ, του στρατιωτικού της ηγέτη, και τώρα βλέπουμε μία ύφεση ακόμα και στις επιχειρήσεις του Ισραήλ στη Γάζα. Πάμε να δούμε τώρα τι μας λέει ο Μαρκ Τσάμπιον. Εδώ ξέρω ότι δεν είναι καλό να διαβάζουμε καλύτερα, αλλά εδώ πρέπει να τα διαβάσουμε γιατί είναι και δύσκολες έννοιες, δεν αποστηθίζονται. Λοιπόν, λέει στην αρχή ο Μαρκ Τσάμπιον σε άρθρο στο Bloomberg ότι ενώ η συντριπτική πλειοψηφία των Ισραηλινών δηλώνει ότι θέλει μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός για να επιστρέψουν ζωντανοί εν απομείναντες όμηροι στη Γάζα, και ενώ τον κατηγορούν πολύ στο Ισραήλ ότι ο Νετανιάχου συνεχίζει τον πόλεμο για να διασωθεί πολιτικά, καθότι είναι υπόδικος, την ίδια στιγμή τον τελευταίο μήνα τα ποσοστά δημοτικότητας του Νετανιάχου ανέβηκαν. Γιατί υπάρχει και ένας διχασμός μέσα στο Ισραήλ. Λέει, όπως έχω ξαναγράψει, το να ανοίξει το Ισραήλ ένα δεύτερο μέτωπο από δική του επιλογή θα προκαλούσε μία απρόβλεπτη κλιμάκωση που είναι πιθανό να παρασύρει το Ιράν, τη ΣΥΠΑ και ίσως και άλλους, Ρωσία και Κίνα, κανένας από τους οποίους δεν θα κέρδιζε από αυτό. Ωστόσο υπάρχει μια σημαντική μερίδα απόψεων στο Ισραήλ που πιστεύει ότι αυτή είναι ακριβώς η κατάλληλη στιγμή για να συγκρουστεί με το Ιράν και τους αντιπροσώπους του, στους οποίους παρέχει οπλικά συστήματα. Αυτό είναι απίθανο να αλλάξει
αφού την Κυριακή το πρωί η μαζική ανταλλαγή πυρών με τη Χεσμολάχ ακολουθήθηκε από δηλώσεις και από τις δύο πλευρές που δείχνουν ότι δεν σκοπεύουν να κλιμακώσουν περαιτέρω προς το παρόν. Τώρα, η επιχειρηματολογία λέει ότι ενώ η ίδια η Χαμάς μπορεί να μην αποτελεί υπαρξιακή απειλή πλέον, η μεγαλύτερη δύναμη με την οποία συνεργάζεται στην Τεχεράνη αποτελεί και δεν θα υπάρξει ποτέ καλύτερη στιγμή να εξαλειφθεί αυτή η απειλή από ότι τώρα. Δεν θα υπάρξει, εννοεί τη Χεσμολάχ. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η Χαμάς έχει σε μεγάλο βαθμό συντριβεί ως στρατιωτική δύναμη, αφαιρώντας ένα βέλος από τη φαρέτρα του Ιράν. Οι Ισραηλοί οικισμοί κατά μήκος των βορείων συνόρων με το Λίβανο έχουν ήδη εκκοινωθεί σε μία προϋπόθεση για οποιοδήποτε εισβολή. Οι δυνάμεις των ΗΠΑ έχουν ήδη αναπτυχθεί στην περιοχή για να βοηθήσουν στην εξουδετερώση οποιασδήποτε αντίδραση από το Ιράν για τη Γάζα ή τη δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια τον Ιούλιο, και το καθεστώς της Τεχεράνης δεν έχει ακόμα αναπτύξει πυρηνικό αποτρεπτικό μέσο. Εδώ είναι το ζουμί τώρα, ζήτησα από τον Άβι Μέλαμεντ, έναν πρώην αξιωματούχο της Ισραηλινής ασφάλειας, το Ισραηλινό βαθύ κράτος, που έχω βρει ως αξιόπιστο διερμηνέα αυτόν που σκέφτεται το βαθύ κράτος του Ισραήλ, να με βοηθήσει να τα ξεδιαλύνω όλα αυτά. Η ουσία, είπε, είναι ότι το Ισραήλ μάχεται τώρα για την ύπαρξή του, με τη μεγαλύτερη απειλή να προέρχεται από το Ιρανικό καθεστώς, και δεν είμαι σίγουρος ότι οι άνθρωποι στη Δύση το καταλαβαίνουν αυτό, ότι το Ισραήλ δίνει έναν υπαρξιακό αγώνα. Μεγάλο μέρος του κόσμου μπορεί να επικεντρώνεται στην υπαρξιακή απειλή που αντιμετωπίζουν ήδη οι απλοί Παλαιστίνοι στη Γάζα. Αλλά όπως βλέπει τα πράγματα το Τελ Αβίβ, το Ιράν έχει περάσει δεκαετίες χτίζοντας αυτό που ο Μέλαμεν, το Ισραηλινός αξιωματούχος, αποκαλεί ασφικτική θηλιά γύρω από το λαιμό του Ισραήλ, ξεκινώντας με τη Χεσμολάχ και συνεχίζοντας με τη Συρία, τους πολιτοφύλακες στο Ιράκ, τη Χαμάς και τους Χούθι στην Ιεμένη. Τώρα προσπαθεί να προσθέσει και την Ιορδανία. Τα έχουμε πει αυτά. Υπάρχουν περίπου 2-2,5 εκατομμύρια Παλαιστίνοι στην Ιορδανία. Εάν βάλει εκεί μέσα τους Παλαιστίνιους που είναι κοντά στη Δυτική Όχθη, εάν αποκτήσει ερίσματα το Ιράν, τότε η θηλιά έκλεισε. Τώρα προσπαθεί να προσθέσει και την Ιορδανία σε αυτή τη θηλιά, λέει ο Μέλαμεν. Και μόλις το Ιράν αποκτήσει πυρηνικό αποτρεπτικό μέσο, η ομπρέλα του θα επιτρέψει στους κληρεξουσίους της Τεχεράνης να ενεργούν εναντίον του Ισραήλ με ακόμα μεγαλύτερη ατιμωρησία. Εάν δηλαδή έχει στα χέρια του πυρηνικό όπλο, αυτό θα δώσει αυτοπεποίθηση στους πληροξουσίους του Ιράν. Για το αν θα υπάρξει σύγκρουση με το Ιράν, ο ίδιος σημειώνει: τώρα ή αργότερα αυτό είναι αναπόφευκτο. Στην πραγματικότητα, για ορισμένους Ισραηλινούς, η ίδια προθυμία του Ιράν και της Χεσμολάχ να ξεκινήσουν έναν πόλεμο τώρα σημαίνει ότι το Ισραήλ πρέπει να το κάνει. Σου λέει, αφού δεν το κάνουν αυτοί, είναι αδύναμοι, πρέπει να το κάνω εγώ που είμαι δυνατός και έχω τους Αμερικανούς δίπλα μου. Γιατί αυτό σημαίνει ότι η άλλη πλευρά δεν είναι έτοιμη. Άρα πρέπει να το κάνει τώρα το Ισραήλ. Συμφωνώ με μεγάλο μέρος αυτής της ανάλυσης, λέει ο Μάρκ Τσάμπιον. Το Ιράν, η Χαμάς, η Χεσμολάχ και οι Χούθι είναι όλοι ανοιχτοί ως προς το στόχο τους, που είναι η εξάλειψη του κράτους του Ισραήλ. Οι δολοφονίες και οι βιασμοί της 7ης Οκτωβρίου έδωσαν μια πρόγευση του τι θα μπορούσε να σημαίνει αυτό στο μέλλον για τους Ισραηλινούς, ιδιαίτερα αν αποκτήσουν πυρηνική αποτροπή, πυρηνικά όπλα οι Ιρανοί. Αλλά πριν καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι αυτό είναι που θέλει το Ισραήλ, αξίζει να εμβαθύνουμε λίγο στα στοιχεία της δημοσκόπησης. Αυτό που δείχνουν είναι ένα σοβαρά διχασμένο έθνος, με το 20% του αραβικού πληθυσμού να απαντά συχνά πολύ διαφορετικά από τους φιλελεύθερους Εβραίους και τους φιλελεύθερους Εβραίους να σκέφτονται και πάλι πολύ διαφορετικά από τους ερωτηθέντες Εβραίους της θρησκευτικής και εθνικιστικής δεξιάς. Έτσι, ενώ οι περισσότεροι Ισραηλινοί λένε ότι είναι δυσαρεστημένοι με την κυβέρνηση, για κάποιους αυτό οφείλεται στη συνέχιση του πολέμου από τον Νετανιάχου και για άλλους στην αποτυχία να διεξάγει τον πόλεμο πιο αποφασιστικά. Δηλαδή, για άλλους λόγους, κάποιοι, μια μερίδα είναι δυσαρεστημένοι με τον Νετανιάχου επειδή τον βρίσκουν σκληρό και οι άλλοι επειδή τον βρίσκουν ήπιο. Αντίστοιχα, πολύ περισσότεροι δεξιοί Εβραίοι υποστηρίζουν την εισβολή στο Λίβανο για να αντιμετωπιστεί η Χεσμολάχ από ότι οι αριστεροί Εβραίοι. Το αποτέλεσμα δείχνει επίσης μια συγκεκριμένη εικόνα. Αυτό που θέλουν οι περισσότεροι Ισραηλινοί
ανεξαρτήτως παράταξης είναι να πάρουν πίσω τους ζωντανούς, τους εναπομείναντες ομήρους και ταυτόχρονα να εξαλείψουν τη Χαμάς. Αυτή είναι ασύμβατη στόχη. Και λέει μετά πώς είναι δυνατόν να τελειώσει ο πόλεμος. Αυτά κατά την άποψή μου δεν είναι στρατηγικής σημασίας. Στρατηγικής σημασίας είναι αυτό που με λίγα λόγια έβγαλε από τα στόματα, με λίγες λέξεις, το πρώην στέλεχος των υπηρεσιών εθνικής ασφάλειας του Ισραήλ, που είπε είναι αναπόφευκτο και πριν αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Γιατί αν αποκτήσει πυρηνικά όπλα, αυτό θα ενθαρρύνει τους πληρεξουσίους και θα χτυπάνε το Ισραήλ με μεγαλύτερη δύναμη και με περισσότερες απώλειες θα έχει το Ισραήλ από αυτό. Νομίζω ότι είναι σημαντικές σκέψεις αυτές, δεν είναι προπαγανδιστικές. Την ίδια άποψη έχω και εγώ που αναλύω τα γεγονότα και την έχουμε μοιραστεί εδώ. Έχει σημασία όμως να ακούς αυτές τις απόψεις και να τις λέει και η βαθιά φωνή του Ισραήλ. Λευκός οίκος. Δεν ναυάγησαν οι συνομιλίες για τη Γάζα. Το επόμενο λογικό βήμα θα ήταν οι συνομιλίες να συνεχιστούν σε επίπεδο ομάδων εργασίας, οι οποίες θα διευθετήσουν τις λεπτομέρειες ορισμένων ζητημάτων. Μια ομάδα εργασίας για τη Φιλαδέλφια, και για την συνοριακή πύλη της Ράφας, μια ομάδα εργασίας μόνο για την ανταλλαγή των ομήρων, μια ομάδα εργασίας για την αποχώρηση των στρατευμάτων, μια ομάδα εργασίας για την ανοικοδόμηση. Όλα αυτά θέλει δουλειά. Θα συνεχιστούν οι διαπραγματεύσεις στο Κάιρο με στόχο την επίτευξη συμφωνίας για κατάπαυση του πυρός στη λωρίδα της Γάζας και απελευθέρωση των ομήρων της Χαμάς, δήλωσε σήμερα ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, διευκρινίζοντας ότι οι συνομιλίες θα διεξαχθούν τις επόμενες ημέρες σε επίπεδο ομάδων εργασίας προκειμένου να διευθετηθούν συγκεκριμένα ζητήματα. Μάλιστα είπε, όχι μόνο δεν αβάγησαν, αλλά οι συνομιλίες ήταν και επικοδομητικές. Προφανώς σε κάποιους τομείς έχουν γίνει βήματα μπροστά, μπορεί να εξασφαλίστηκε και συμφωνία. Σε κάποιους τομείς είπαμε για τον Μπρετ Μακγκέρκ. Τώρα, πάντως η αντιπροσωπεία της Χαμάς, η οποία είχε μεταβεί στο Κάιρο, αναχώρησε το βράδυ της Κυριακής, όπως δήλωσε ο Εζάτ Ρίσκ, ένα από τα στελέχη της Χαμάς. Η αντιπροσωπεία, λέει, τα μέλη της αντιπροσωπείας συνάντησαν τους Αιγύπτιους και Καταριανούς μεσολαβητές, οι οποίοι τους ενημέρωσαν για τα αποτελέσματα των τελευταίων διαπραγματεύσεων. Ωστόσο, η θέση του κινήματος παραμένει αμετάβλητη. Η Χαμάς θέλει, όπως επανέλαβε το στέλεχος της ο Ρίσκ, πλήρη κατάπαυση του πυρός, πλήρη αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων, επιστροφή των εκτοπισμένων Παλαιστινίων στα σπίτια τους, είσοδο ανθρωπιστικής βοήθειας, ανοικοδόμηση και μία συμφωνία ανταλλαγής. 6 πράγματα δηλαδή. Την ίδια ώρα, το υψηλόβαθμο στέλεχος της Χαμάς, ο Οσάμα Χαμντάν, δήλωσε ότι η οργάνωση εμένει στην πρόταση της Δευτέρας Ιουλίου που είχε αποδεχθεί, απορρίπτει τους νέους Ισραηλινούς όρους και αναφέρει ότι οι συνομιλίες για επικείμενη συμφωνία είναι ψευδείς. Δεν θα δεχθούμε συζητήσεις για αναιρέσεις από αυτά που συμφωνήσαμε στις 2 Ιουλίου ή για νέους όρους, δήλωσε μιλώντας στο τηλεοπτικό δίκτυο της οργάνωσης Al-Aqsa. Και είπαμε ότι ο Βεδουίνος, 52χρονος Βεδουίνος, Καΐντ Φαρχάν Αλκάντι, τον απελευθέρωσαν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις με μια επιχείρηση, λεπτομέρειες τις οποίες δεν μοιράστηκαν με κανέναν. Γύρισε ο άνθρωπος στην οικογένειά του, είναι ασφαλής και υγιής. Το Φόρουμ Οικογενειών Ομήρων ανέφερε σε ανακοίνωσή του ότι η επιστροφή του στο σπίτι δεν είναι τίποτα λιγότερο από ένα θαύμα. Υπέμεινε 326 ημέρες σε αιχμαλωσία. Ωστόσο, πρέπει να θυμόμαστε, οι στρατιωτικές επιχειρήσεις από μόνες τους δεν μπορούν να απελευθερώσουν τους υπόλοιπους 108 ομήρους, οι οποίοι υπέστησαν 326 ημέρες κακοποίησης και τρόμου. Μία συμφωνία με διαπραγμάτευση είναι ο μόνος δρόμος προς τα εμπρός. Καλούμε επιγόντως τη διεθνή κοινότητα να διατηρήσει την πίεση προς τη Χαμάς, να αποδεχθεί την προτινόμενη συμφωνία
και να απελευθερώσει όλους τους ομήρους. Κάθε μέρα σε αιχμαλωσία είναι αβάσταχτη. Οι εναπομείναντες όμηροι δεν έχουν την πολυτέλεια να περιμένουν άλλο ένα τέτοιο θαύμα, τονίζει το Φόρουμ των Οικογενειών. Λοιπόν, αυτά με την Μέση Ανατολή. Συνοψίζοντας, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ και τον Υπουργό Πολέμου Άμυνας, τον Γιώαβ Γκάλαντ, οι δηλώσεις του Γκάλαντ που λέει κοινή δράση των ενόπλων δυνάμεων της Αμερικής που είναι εκεί με το Ισραήλ και στόχος να μην αποκτήσει ποτέ, κοινός στόχος Ισραήλ και ΗΠΑ, να μην αποκτήσει ποτέ το Ιράν πυρηνικά όπλα. Και ό,τι είπε η βαθιά φωνή του κράτους στο Ισραήλ, στο Μαρκ Γκρόσμαν, στο Bloomberg. Ας τα κρατήσουμε αυτά, μπορεί να μας χρειαστούν στο μέλλον για την ανάλυση μας, παρουσιάζοντας ή μελετώντας τις εξελίξεις που προκύπτουν. Πάμε στα δικά μας. Ετοιμάζει τις βαλίτσες του ο Φιντάν να πάει στις Βρυξέλλες. Και στην απάντησή του στην πρόσκληση που δέχθηκε είναι ανεδέστατος και απαιτεί από την Ευρώπη να διορθώσει όλα όσα έκανε εις βάρος της Τουρκίας το 2019 με τα κοινά ανακοινωθέντα. Τα έχω όλα εδώ στίβα. Έφαγε ξύλο τότε η Τουρκία. Ξύλο, επειδή έκανε παράνομες γεωτρήσεις στην ΑΟΖ αλλά και στα χωρικά ύδατα της Κυπριακής Δημοκρατίας και κυρώσεις και τα λοιπά. Και λέει τώρα όλα αυτά είναι τα αναιρέστε όλα, λέει ο Φιντάν. Εν πάση περιπτώσει, η παρέμβασή μας, η ανοιχτή επιστολή του αγωνίζομαι για της πρωτοβουλίας της ομάδας πολιτών, αγωνίζομαι για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, είναι έτοιμη στα ελληνικά και στα αγγλικά, θα τη δημοσιευθεί προς τους Υπουργούς Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αύριο θα έχουμε την ευκαιρία να την μοιραστούμε μαζί σας και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχω πληροφορίες που δεν επιδέχονται αμφισβήτηση ότι στο Βόρειο Αιγαίο τα τουρκικά αλλιευτικά σκάφη αλωνίζουν και έχει ανατραπεί πλήρως η όποια ισορροπία υπήρχε πριν από 10 χρόνια παρουσίας ελληνικών και τουρκικών αλλιευτικών. Τώρα είμαστε 10/1, άντε 8/1 είμαστε εκεί. Και αυτό δεν συνέβη έτσι στην τύχη. Από την άλλη πλευρά, κανείς δεν ασχολείται από το ελληνικό κράτος για αυτή την κατάσταση, με αυτή την κατάσταση, από τη μία πλευρά, ενώ από την άλλη πλευρά υπάρχει σχέδιο να ψαρεύουν και να έχουν παρουσία που καταγράφεται, αυτοί θα την επικαλεστούν κάποτε, μέχρι 6 μίλια από το Λαύριο να ψαρεύουν και φυσικά να αλωνίζουν. Την ίδια στιγμή έχουν αλώσει, δεν είμαι σε θέση να σας πω για όλα τα νησιά, σίγουρα για τη Χίο και 100% για τη Σάμο, όλο αυτό το ανθρωπομάνι που πηγαίνω έρχεται, το μεταφέρουν τουρκικές ναυτιλιακές εταιρείες και μάλιστα τώρα γίνεται τρίτο δρομολόγιο από τις μικρασιατικές ακτές της Ιωνίας στη Σάμο. Ένα δρομολόγιο υπάρχει Κουσάνταση, Νέα Έφεσος δηλαδή βαθύ, υπάρχει ένα δρομολόγιο Σεφερή Χισάρ βαθύ και θα υπάρχει και ένα δρομολόγιο νομίζω Σεφερή Χισάρ με Καρλόβαση, κάτι τέτοιο. Όλα τουρκικά συμφέροντα, δηλαδή η Τουρκία στέλνει κόσμο αλλά τα λεφτά τα κρατάει αυτή. Προσέξτε τώρα, είναι η λεγόμενη κυκλική οικονομία. Εάν κατορθώσει να πάρει και άλλες είτε καταλύματα που και τέτοια έχουν κάνει, είτε και καταστήματα, θα έρχονται οι Τούρκοι, θα πληρώνουν σε τουρκικές ναυτιλιακές εταιρείες τα εισιτήρια, θα έρχονται στην Ελλάδα, θα μένουν σε τουρκικών συμφερόντων καταλύματα, θα τρώνε σε τουρκικών συμφερόντων εστιατόρια και θα γυρνάνε πίσω. Ποιο είναι το κέρδος?
υπάρχει κάποιος που να τα παρακολουθεί αυτά? Δηλαδή αυτά έρχονται σε μένα, μου τα λένε σε μένα. Κάποιος ως κράτος να παρακολουθεί αυτή την κατάσταση, ή παίρνουμε αποφάσεις, βάνουμε υπογραφές και όποιον πάρει ο χάρος? Όσον αφορά τα ψαρέματα κοντά σε νησιά, βλέπω ότι μετά την παρέμβαση του κυρίου Παρασκευαίδη, του βουλευτή της Λέσβου, αλλά και τις δικές μας αναφορές, ότι αυτό κατά κάποιο τρόπο έχει περιοριστεί. Να δείτε τι θα γίνει όταν γίνει η πρώτη κατάσχεση και η πρώτη φυλάκιση του πληρώματος. Να δείτε εκεί, μόνο αυτό καταλαβαίνουν οι Τούρκοι. Όσο για το υπόλοιπο στα διεθνή ύδατα δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Υπάρχει και το άλλο, το είπαμε. Εμείς υποκείμεθα στις ευρωπαϊκές νομοθεσίες που απαγορεύουν, οι Τούρκοι δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αλωνίζουν. Και ποιο είναι το περίεργο? Μας πουλάνε και τα ψάρια που παίρνουν από τις ελληνικές θάλασσες και από τα ελληνικά χωρικά ύδατα. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, και ενώ έχουμε και τη γαλάζια πατρίδα, και ενώ έχουμε όλα, τι διαβάζουμε από το Υπουργείο Εξωτερικών? Προσέξτε. Στον αντίποδα των περιγαλάζιας πατρίδας γνωστοποιείται μία πρωτοβουλία διμερούς συνεργασίας της Ελλάδας και της Τουρκίας. Ανακοινώθηκε χθες από τους υφυπουργούς εξωτερικών των δύο χωρών ο προγραμματισμός ενός Hackathon Ελλάδας-Τουρκίας 2024. Το Hackathon, όπως διαβάζω, είναι μία εκδήλωση συνήθως μονοήμερης ή διήμερης διάρκειας, κατά την οποία συναντιόνται άνθρωποι που δραστηριοποιούνται στον τομέα της πληροφορικής και των τηλεπικοινωνιών και συνεργάζονται στο σχεδιασμό και στην υλοποίηση πρωτότυπων ιδεών. Η εκδήλωση είναι αφιερωμένη στην προώθηση της συνεργασίας και της καινοτομίας μεταξύ των δύο εθνών μας. Και ο κύριος τομέας στον οποίο θα επικεντρωθεί το Hackathon είναι οι έξυπνες πόλεις. Σημειώνεται χαρακτηριστικά στην ανακοίνωση. Εύχομαι επιτυχία και το επόμενο βήμα να είναι σύντομα ένα Hackathon Ελλάδας-Τουρκίας με κύριο τομέα εκείνη τη φορά τα έξυπνα κράτη. Στο μεταξύ, παρατάθηκε έως αύριο η Ναύτεξ για τις έρευνες που πραγματοποιεί το υποϊταλική σημαία πλοίο Λεβόλι Ρελούμε, νοτίως της Κάσου. Πηγές των Αθηνών αναφέρουν ότι το διαρκώς συνοδευόμενο από την ελληνική κανονιοφόρο ερευνητικό πλοίο κινείται εντός ελληνικών χωρικών υδάτων, η δε τουρκική φρεγάτα το παρακολουθεί από απόσταση 20 ναυτικών μιλίων. Δηλαδή, στην πράξη τι λέει? Είμαι εδώ, μην τολμήσεις και βγεις στην περιοχή που οριοθέτησες με την Αίγυπτο, θα με βρεις εμένα και θα βρεις και άλλα δεκαριά τουρκικά πλοία. Αυτά γίνονται ενώ έχει ληφθεί απόφαση για την ηλεκτρική διασύνδεση Ισραήλ, Κύπρο, Ελλάδας, Ελλάδας, Κύπρο, Ισραήλ. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Ζητάμε εμείς να αναλάβει η ΡΑΕΚ, Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας Κύπρου, το γεωπολιτικό ρίσκο. Προσέξτε, η προδομένη Κύπρος, η Ελλάδα ζητά από την προδομένη Κύπρο που την πρόδωσε, όχι μια φορά, να αναλάβει αυτή αν δεν γίνει το έργο, τα έξοδα όλα που έχουν δαπανηθεί, να τα πληρώσει η Κυπριακή Δημοκρατία και μετά να τα εισπράξει από τους καταναλωτές της Κύπρου. Πόσο έντιμο είναι αυτό? Και εν πάση περιπτώσει, τι δουλειά έχει η ΡΑΕΚ και η ΑΔΜΙΕ με αυτό το θέμα? Αυτό είναι πολιτικό ζήτημα. Ποιος την πήρε την απόφαση να γίνει αυτό το καλώδιο? Η ελληνική κυβέρνηση την πήρε. Η ελληνική κυβέρνηση οφείλει να εξουδετερώσει αυτό το γεωπολιτικό ρίσκο με κάθε τρόπο. Ποιος θα σε εμποδίσει? Γιατί να σε εμποδίσει? Στείλε εκεί τη δύναμή σου και βάλει το καλώδιο. Όσο το συζητάς, τόσο ενθαρρύνεται η Τουρκία. Σου λέει με φοβούνται. Καλά, λίγο μυαλό δεν έχετε? Τι έχουμε? Τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε επιστολή που λέει θα χρησιμοποιήσω όλα τα μέσα. Λοιπόν, η Ελλάδα δεν είναι κράτος? Δεν μπορεί λοιπόν να επιβάλλει στο πεδίο αυτό που έχει σχεδιάσει? Και έχω διαβάσει και άρθρα εδώ ελλαδιτών δημοσιογράφων που δεν μας τιμούν, ξέρετε. Προσπαθούν να ρίξουν την ευθύνη στην Κύπρο.
Τώρα, για προσέξτε το αυτό. Στην 7η θέση είναι άρθρο της Αναστασίας Βαμβακά από το Capital. Στην 7η θέση, την υψηλότερη των τελευταίων 10 χρόνων, μεταξύ των μεγαλύτερων ναυτιλιακών κέντρων του πλανήτη, της Γης, κατατάσσεται η Ελλάδα και συγκεκριμένα ο Πειραιάς, σύμφωνα με την ετήσια έκθεση 2024 Xinhua Baltic International Shipping Center Development Index. Η έκθεση αξιολόγησε 43 πόλεις, λιμάνια και ναυτιλιακά κέντρα σε όλο τον κόσμο. Από το 2015 έως το 2017, ο Πειραιάς ήταν στη 10η θέση της παγκόσμιας κατάταξης. Το 2018 ήταν εκτός δεκάδας. Ενώ σταδιακά από το 2019 ανεβαίνει θέσεις μέχρι τη σημερινή κατάταξη που είναι στην 7η θέση, υποσκελίζοντας το ναυτιλιακό κέντρο του Αμβούργου, που είναι τεράστιο, της Νέας Υόρκης και του Τόκιο. Η δεκάδα αποτελείται από τις υπερδυνάμεις της παγκόσμιας οικονομίας και ναυτιλίας, όπως Σιγκαπούρη, Λονδίνο, Σανγκάι, Χονγκ Κονγκ, Ρότερνταμ και Ντουμπάι, 6. 7η η Ελλάδα με τον Πειραιά. Η κατάταξη των χωρών έγινε καταγράφοντας κάθε πτυχή δραστηριότητας ενός ναυτιλιακού κέντρου και έχουμε και το πιο αργό, όχι το πιο αργό, ίντερνετ, έτσι, από όλες αυτές. Σκεφτείτε να είχαμε και καλύτερες υποδομές. Λοιπόν, η κατάταξη έγινε αφού συνυπολογίζονται τα εξής. Επιχειρηματικά στοιχεία που αφορούν παρόχους ναυτιλιακών υπηρεσιών, δικηγόρους, χρηματοδότες, ναυλομεσίτες, αριθμό ναυτιλιακών εταιριών, μέχρι δείκτες λιμανιών, διακίνηση φορτίων, βύθισμα, μήκος θέσεων ελιμενισμού εμπορευματοκιβατίων και άλλα. Επίσης, ο δείκτης αξιολογεί το συνολικό επιχειρηματικό κλίμα, συνυπολογίζοντας τις τελωνειακές πολιτικές και τις επιδόσεις της εφοδιαστικής αλυσίδας. Όπως αναφέρει η έκθεση, η σημαντική άνοδος του Πειραιά στην κατάταξη οφείλεται στο ότι η Ελλάδα εξακολουθεί να διαδραματίζει έναν από τους σημαντικότερους ρόλους στο παγκόσμιο ναυτιλιακό τομέα, στη σταθερή της οικονομική ανάπτυξη και την αξιοπιστία της. Στην Ελλάδα, περισσότερα από 1.000 ναυτιλιακά γραφεία έχουν έδρα είτε στην Αθήνα είτε στην ευρύτερη περιοχή της Αττικής, ενώ από το 2022 περισσότερα από 5.500 πλοία ή περίπου το 22% του παγκόσμιου στόλου ανήκουν σε Έλληνες, σύμφωνα με την Ένωση Ελλήνων Εφοπλιστών. Η δύναμη της ελληνικής ναυτιλιακής κοινότητας έχει βελτιωθεί σημαντικά την τελευταία δεκαετία, καθώς ο αριθμός αυτός έχει αυξηθεί περισσότερο από 50%, σημειώνει η έκθεση επικαλούμενη στοιχεία της Ένωσης Ελλήνων Εφοπλιστών. Η κυριαρχία της ελληνικής ναυτιλίας είναι αναμφισβήτητη, καθώς ελέγχει το 31% του παγκόσμιου στόλου δεξαμενοπλοίων, το 1 στα 3 είναι ελληνόκτητο. Το 25% του στόλου των πλοίων μεταφοράς χίδιν φορτίου, το 22% των πλοίων μεταφοράς υγροποιημένου φυσικού αερίου, το 15% των πλοίων μεταφοράς χημικών προϊόντων και το 11% των πλοίων μεταφοράς υγραερίου. Η θέση της Ελλάδας ενισχύεται και από τη θέση του λιμανιού του Πειραιά ως ένα από τα μεγαλύτερα λιμάνια της Ευρώπης. Η έκθεση τονίζει μεταξύ άλλων ότι τα τελευταία χρόνια σημαντικές επενδύσεις και αναβαθμίσεις από την COSCO εξυγχρόνισαν τις υποδομές του λιμανιού και αύξησαν τη χωρητικότητά του. Προσέξτε τώρα. Ο διεθνής παράγων, οι φίλοι μας που είμαστε στην σωστή πλευρά της ιστορίας, αντιδρούσαν να παραχωρηθεί το λιμάνι στην COSCO. Και όχι μόνο αντιδρούσαν, ακόμα και τώρα ασκούσαν πιέσεις σε αυτή την κυβέρνηση να διώξει τους Κινέζους και κάνουν και διάφορα κόλπα κάτω για να περιορίσει την ανάπτυξη του λιμανιού με την COSCO. Ούτε με νοιάζουν οι Κινέζοι, ούτε εξαδέρφια μας είναι. Όμως η παρουσία τους κατέστησε τον Πειραιά 7ο στον κόσμο. Προσέξτε, μια χώρα που έχει λιδωρηθεί η Ελλάδα για πόσα και πόσα, κατέχει τα ηνία στην παγκόσμια ναυτιλία και έκανε και τον Πειραιά και η ελληνική ναυτιλία, αλλά και το λιμάνι έκανε τον Πειραιά 7ο στον κόσμο. Είχαν ζητήσει οι Κινέζοι να πάρουν και το σιδηρόδρομο και
για πολιτικούς λόγους δεν τον έδωσε η κυβέρνηση, δεν βρήκε το θάρρος να το δώσει. Το έδωσε στους Ιταλούς με τα γνωστά αποτελέσματα. Δεν μιλάει κανένας για τα τέμπη, έτσι. Εάν είχε δώσει σήμερα, θα είχε η Ελλάδα έναν από τους πιο σύγχρονους, ίσως τον πιο σύγχρονο σιδηρόδρομο στην Ευρώπη. Γιατί το λέω αυτό? Διότι θα είχε κατασκευαστεί τελευταίος. Όλοι οι σιδηρόδρομοι άλλοι έχουν δεκαετίες, 20ετίες. Αυτός θα είχε κατασκευαστεί από το μηδέν τώρα, διότι μιλάμε για ένα γίγαντα. Δεν το δώσαμε και σήμερα για να πάει κανείς στη Θεσσαλονίκη πρέπει να περνάει από αυτή τη βάσανο των διοδίων και δεν μπορεί να πάρει το τρένο γιατί θυμάται τις ψυχές που χάθηκαν. Σου λέει μην πάω κι εγώ σαν το σκυλί στα μπέλη. Καταλάβατε τώρα? Καταλάβατε γιατί έχουν το Καραμαλή στην πολιτική έρημο? Το καταλάβατε, έτσι? Λοιπόν, να περάσουμε στο θέμα της Κύπρου τώρα. Πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί. Πριν από 2 ημέρες είχαμε αναφέρει το θέμα του επικισμού της Κύπρου, ότι αποτελεί διαρκές έγκλημα πολέμου, και μάλιστα μας το υπενθύμησε ένας τουρκοκύπριος συνδικαλιστής, ο Σενέρ Ελτζίλ, και μας κατηγορούσε ότι υπάρχει κρυφή συμφωνία Τουρκίας-Ελλάδας, κατεχομένων και Λευκωσίας, Κυπριακής Δημοκρατίας, να μην μιλάει κανένας για αυτό το έγκλημα. Ο Παναγιώτης Βουτριάς είναι απόστρατος ανώτατος αξιωματικός. Είναι από μια κομμόπολη της Πιερίας. Τον είχα, ήμουν θαλαμάρχης τεταρτοετής εύληπης, τον είχα δευτεροετή. Άριστος εύελπης, όταν είσαι άριστος εύελπης γίνεσαι και άριστος αξιωματικός. Μου στείλει λοιπόν ένα σημείωμα το οποίο δεν το είχα διαβάσει εγώ. Αγαπητέ Σάβα, καλησπέρα. Στην εκπομπή της 23/8/2024 αναφέρθηκε σε άρθρο του τουρκοκύπριου συνδικαλιστή Σενέρ Ελτζίλ, ο οποίος καταγγέλει αυτά που η ελληνοκυπριακή και η ελλαδική πλευρά αποσιωπούν, δηλαδή την εκ μέρους της Τουρκίας δημογραφική αλλίωση των κατεχομένων, που είναι ένα διαρκές έγκλημα πολέμου. Είχα διαβάσει όλο το συγκεκριμένο άρθρο και επειδή μου έκανε εντύπωση το αποθήκευσα. Τώρα, γράφει, λέει ο Σενέρ, μίλησα με τον Γενικό Εισαγγελέα, κύριο Μαρκίδη, και επίσης με τον Τάκη Χατζηδημητρίου και τους έκανα την ερώτηση. Γιατί δεν προσφεύγετε στον ΟΗΕ για αυτό το θέμα? Είχαν κάνει, είπαν, μια προσπάθεια να θέσουν το θέμα αυτό στα Ηνωμένα Έθνη το 1995-1996. Ο Γλάφκος Κληρίδης τότε, πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, τους σταμάτησε λέγοντας ότι θα υπάρξει μία λύση και δεν χρειάζεται να κάνουν οποιαδήποτε προσπάθεια να πάρουν αυτό το θέμα στο Διεθνές Δικαστήριο. Εγώ δεν ξέρω αν ήταν το 1995 ή το 1996 ο Κληρίδης. Πάντως ο Τουρκοκύπριος μίλησε με τον Μαρκίδη, Γενικός Εισαγγελέας, πρώην, έτσι, και Τάκης Χατζηδημητρίου, και του είπαν, ενώ είχαμε πρόταση να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ, ο κύριος Κληρίδης είπε δεν χρειάζεται να το κάνουμε, να κάνουμε οποιαδήποτε προσπάθεια για να το πάμε στο δικαστήριο, θα έχουμε λύση. Πήγαινε τόσο στο δικαστήριο και ας έχουμε λύση. Κάνε την πίεσή σου και υπό το φόβο της καταδίκης μπορεί να δεχθούν τη λύση. Πού το έχετε πάει το θέμα λοιπόν? Ευχαριστώ Παναγιώτη. Το Σενέρ Λεβέντ, άλλο Σενέρ, εκείνος είναι ο Σενέρ Ελτζίλ, αυτός είναι ο Σενέρ Λεβέντ, άλλο Σενέρ. Ο δημοσιογράφος, του οποίου οι θέσεις είναι πιο σωστές πολιτικά και πιο προωθημένες ίσως από την πλειονότητα των Ελληνοκυπρίων και των Ελλαδιτών για την κατοχή. Ο Σενέρ λέει την κατοχή, την ελευθερία, την αλήθεια και το ψέμα. Διότι εδώ καταλαβαίνετε τι γίνεται, έτσι. Λοιπόν, τιμωρήθηκε για 2 άρθρα που δημοσιεύθηκαν στην εφημερίδα Αφρικα το 2018 με τίτλο «Εμείς και οι Κούρδοι» και το 2016 «Ζορμπάδε Κύπριοτ». Πρόκειται για 2 άρθρα που κρίθηκαν ότι στρέφονταν κατά του Τούρκου Προέδρου Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν και της Τουρκίας εν γέννη. Καταδικάστηκε λοιπόν ερήμην αντιμετωπίζοντας κατηγορίες όπως δημόσια προσβολή του στρατού,
και της ασφάλειας της Τουρκίας, του τουρκικού έθνους, του κράτους της Δημοκρατίας της Τουρκίας, της Μεγάλης Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, της κυβέρνησης της Τουρκίας και των δικαστικών οργάνων της Τουρκίας. Πιο πριν είχε ξαναδικαστεί η Ερήμην με 1 χρόνο, τώρα έφαγε 6 μήνες φυλακή. Και εδώ, προσέξτε, ο Σενέρ Λεβέντ βρίσκεται, λέει ο φιλελεύθερος στο κύριο άρθρο, βρίσκεται μονίμως στο στόχαστρο της κατοχικής Τουρκίας, στο στόχαστρο της Άγκυρας και των εδώ εγκαθέτων της στα κατεχόμενα. Και είναι στόχος επειδή χωρίς περιστροφές εκφράζει μια άλλη προσέγγιση στο Κυπριακό και δεν αποφεύγει να πει την κατοχή. Εκφράζει μια άλλη προσέγγιση για το μέλλον της πατρίδας μας. Ένα μέλλον που δεν θα είναι με διαχωρισμούς και δεν θα έχει εξαρτήσεις από τρίτους. Η ελευθερία θα είναι ελευθερία και η ανεξαρτησία θα είναι ανεξαρτησία χωρίς περιορισμούς. Επειδή κινδυνεύει, χρειάζεται την υποστήριξή μας, τη βοήθειά μας, ολονών. Λοιπόν, σαν χθες, το 1071, ο Αρπασλάν, ο ηγέτης των Τουρκομάνων, νίκησε το Ρωμανό τον Διογέννη στο Μάτζικερτ. Η λέξη Μάτζικερτ είναι αρμένικη. Τον νίκησε εκεί, τον νίκησε, τώρα δεν έχουμε χρόνο να μιλήσουμε, το έχουμε κάνει σε περσινό νομίζω, αν μπορεί ο Χακάς το βάλει, ας το κόψει και ας το βάλει. Τον νίκησε γιατί τότε ξέρετε οι αυτοκράτορες ήταν στον πόλεμο, δεν καθόταν στα παλάτια. Τον νίκησε ως αποτέλεσμα μηχανορροφιών στο παλάτι. Και έκανε ο Ερντογάν εκεί στο Μάτζικερτ, έχει κάνει ένα αυτοκρατορικό παλάτι δικό του, προεδρικό. Έκανε εκεί προεδρικό συμβούλιο νομίζω χθες και έκανε και μια ομιλία και προσπαθεί να μετατρέψει αυτόν τον τόπο ως τόπο εθνικής έμπνευσης για τους Τούρκους, λέγοντας ότι από εδώ ξεκίνησε ο αγώνας για την απελευθέρωση της Ιερουσαλήμ. Το λέει αυτό με διαχρονικότητα, ότι αυτός ο τόπος είναι φωτοδότης για την πορεία του έθνους μας. Δεν λέει ότι από εκεί ξεκίνησε η κατάληψη ξένων εδαφών. Εντάξει. Λέει ότι η Ανατολία πλέον είναι δικιά μας, λες και την αμφισβητεί κανένας τώρα. Δίνει μηνύματα προς τους Κούρδους, ελάτε να πάμε μαζί. Και φυσικά όλη του η ομιλία ήταν στην κατεύθυνση της νεοοθωμανικής ονείροξης. Η Ελλάδα πρέπει να αναλύει λέξη προς λέξη αυτά που λέει ο Ερντογάν σε τέτοιες περιπτώσεις. Διότι αυτά υποδηλώνουν το εθνικό σχέδιο της Τουρκίας που τι λέει, το 2071, 1000 χρόνια μετά, η Τουρκία να ξανααποκτήσει την δύναμη που είχε στην καλύτερη στιγμή η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εντάξει, δεν έχουμε χρόνο να το αναλύσουμε άλλο, ελπίζω και αυτό να είναι αρκετό. Ο Ντόναλντ Τραμπ μίλησε στο Ντιτρόιτ στην Ένωση της Εθνοφρουράς, της Αμερικανικής Εθνοφρουράς. Είπε διάφορα εκεί, κατηγόρησε την Κάμαλα Χάρις, διότι ως αντιπρόεδρος αυτή και ο Μπάιντεν ήταν που διέταξαν την αποχώρηση των Αμερικανικών δυνάμεων από το Αφγανιστάν, εγκαταλείποντας εκεί οπλικά συστήματα δισεκατομμυρίων. Η αποχώρηση ήταν πραγματικά ντροπιαστική, ήταν χαοτική και ενώ είχε συγκεντρωθεί χιλιάδες κόσμος στο αεροδρόμιο της Καμπούλ για να φύγει, τότε είχαμε μία βομβιστική επίθεση, είχαμε και 13 στρατιώτες Αμερικανούς νεκρούς και 170 Αφγανούς νεκρούς. Σήμερα έστειλε ένα μήνυμα η Κάμαλα Χάρις για αυτούς τους 13. Βρήκε ευκαιρία ο Τραμπ λοιπόν και κατηγόρησε και τον Μπάιντεν και την Κάμαλα Χάρις γι' αυτό. Είπε πολλά σε αυτήν την ομιλία του στο Ντιτρόιτ ο Τραμπ. Μίλησε για την Ευρώπη και είπε η Ευρώπη δεν κάνει τίποτα, δεν ενισχύει το ΝΑΤΟ, πρέπει να συμβάλλει και αυτή σε αυτό που γίνεται στη Μέση Ανατολή.
κατά την άποψή μου είναι λανθασμένη αυτή η προσέγγιση του Τραμπ. Δηλαδή τι να βάλει η Ευρώπη. Όταν η Ευρώπη λέει να κάνω τη δική μου άμυνα, δεν το επιτρέπει οι ΗΠΑ. Όχι, το θέλω εγώ. Οι ΗΠΑ δίνουν περισσότερα, όχι για την άμυνα της Ευρώπης, για την άμυνα των ΗΠΑ. Μερικά από αυτά που είπε. Αφού ξοδέψαμε δισεκατομμύρια δολάρια για το Αφγανιστάν, χάσαμε τα πάντα μέσα σε μια ώρα και τα παραδώσαμε στην Κίνα, γιατί η Κίνα ασκεί επιρροή τώρα εκεί. Ο Τραμπ είπε ότι θα μπορεί να βρεθούμε, να οδηγηθούμε σε τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, αφού επιτρέπουμε στην ουσία, δεν το είπε, αλλά τα ουκρανικά στρατεύματα να εισβάλλουν στη Ρωσία. Θα πάμε σε τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Δείτε τι συμβαίνει τώρα στην Ουκρανία. Προχωρούν προς τη Ρωσία. Αναφερόμενος στην εθνοφρονά είπε, θα δημιουργήσουμε την εθνοφρονά του διαστήματος ως την κύρια εφεδρική δύναμη μάχης για τη διαστημική δύναμη των ΗΠΑ. Και επίσης δήλωσε ότι θα χρησιμοποιήσει τα κονδύλια που διατίθενται για τη στέχαση μεταναστών για Αμερικανούς βετεράνους. Και κατηγόρησε το δίδυμο Biden-Harris ότι η χώρα διοικείται από μια εξτρεμιστική τάξη. Όταν έκαναν το προηγούμενο debate ο Τραμπ με τον Biden, αυτό που τελικώς ο Biden, επειδή είχε έρθει στην Ευρώπη και στο G7 και στην Νορμανδία, όντως ήταν κουρασμένος και ήταν καταστροφικό, τότε είχαν συμφωνήσει τα επιτελεία των δύο υποψηφίων προέδρων τα μικρόφωνα στη διάρκεια της τηλεμαχίας, το μικρόφωνο αυτού που δεν μιλάει να είναι κλειστό, δηλαδή να μπορεί να διακόψει τον άλλον. Τώρα έρχεται η επιτελική ομάδα της Χάρης και λέει όχι, τα μικρόφωνα είναι ανοιχτά. Ο Τραμπ λέει, μα εσείς το ζητήσετε να είναι κλειστά, τώρα γιατί να τα ανοίξουμε. Και εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα, δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει. Πάλι ένα άρθρο είδαμε στο Bloomberg που μιλάει ότι η Κάμαλα Χάρις έχει συγκεντρώσει πολύ περισσότερα χρήματα από τον Τραμπ, που αυτό παίζει ρόλο στον προεκλογικό αγώνα. Δεν χρειάζεται να σας πω νούμερα, πάντως έχει συγκεντρώσει περισσότερα. Η εφημερίδα The New York Post, που υποστηρίζει τους Ρεπουμπλικάνους, έχει βάλει στο στόχαστρο τον Tim Walz, τον υποψήφιο αντιπρόεδρο της Κάμαλα Χάρις, τον οποίον βρήκε αδύνατο σημείο την αξιοπιστία του, βάζει στο βιογραφικό του πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Δεν χρειάζεται να πω λεπτομέρειες τώρα, πάντως τον κοπανάνε άσχημα. Το American Conservative αναφέρεται στο νέο κύκλο αντιπαράθεσης που έχει ξεκινήσει στην Αρκτική, επικρίνει τις ΗΠΑ και λέει ότι είναι λάθος να ανοίξουμε και εκεί έναν κύκλο αντιπαράθεσης, διότι δεν υπάρχει λόγος αυτή τη στιγμή. Ανταγωνισμός υπάρχει, να μην το στρατιωτικοποιήσουμε, λέει. Ο Τζέικ Σάλιβαν ταξίδεψε στο Πεκίνο, θα μείνει μέχρι την Πέμπτη. 3 θέματα θα συζητήσει βασικά. Το ένα είναι οι εμπορικές διενέξεις, το δεύτερο είναι η κινέζικη επέκταση στη Νότια Συνική θάλασσα, εκεί που πλακώνεται όχι μόνο με τις Φιλιππίνες και με το Βιετνάμ, έχει προβλήματα εκεί, και το τρίτο είναι το ζήτημα της Ταϊβάν, και παρεμπιπτόντως θα συζητηθεί και το θέμα της Μέσης Ανατολής, διότι και η Κίνα έχει εκεί πέρα κάτι ενδιαφέροντα στην περιοχή. Ο Biden μίλησε με τον πρωθυπουργό της Ινδίας με κεντρικό θέμα την Ουκρανία. Το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ θα αποσύρει σύντομα 17 πλοία λόγω ελλείψεων ανθρώπινου δυναμικού, δήλωσε ο απόστρατος υποναύαρχος Μαρκ Μοντγκόμερι. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα στο προσωπικό, είπε. Η Αμερικανική κυβέρνηση επιβεβαίωσε ότι η απαγόρευση χρήσης αμερικανικών πυράβλων μεγάλου βεληνικούς για να χτυπήσει τη Ρωσία παραμένει σε ισχύ. Και να πάμε τώρα στην Ρωσία. Το Telegram
είναι ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης, ας πούμε το αντίστοιχο του Twitter, το οποίο έχει τεράστια διείσδυση σε χώρες οι οποίες δεν ελέγχονται πολιτικά από τις ΗΠΑ, από τη Δύση. Ιδιοκτήτης και ιδρυτής είναι ο δισεκατομμυριούχος Ρώσος με διπλή υπηκότητα, ρωσική και γαλλική, ο Πάβελ Ντούροφ. Πήγε στη Γαλλία, τον άρπαξαν οι Γάλλοι και τον κατηγορούν για παιδική πορνογραφία. Τι έχουν πάθει αυτοί οι τέτοιοι, οι πλούσιοι? Για λαθρεμπόριο σοκολάτας και για απάτες σε συναλλαγές στην πλατφόρμα του. Αυτό λοιπόν έχει δημιουργήσει ένα σοβαρό πρόβλημα. Η Ρωσία αντιδρά, λέει ότι τον κρατούν για να τον εκβιάσουν, να δώσει τους κώδικες για να μπορούν να το ελέγχουν και αυτό το μέσο, όπως ελέγχουν το Twitter, κυρίως την Meta, δηλαδή Instagram και Facebook, το FBI έτσι τους κατηγορούν και γι' αυτό τον κρατάνε. Ο Βολοντίν, που είναι πρόεδρος στη Δούμα, κατηγορεί ευθέως τις ΗΠΑ. Η Τουρκία κατηγορεί το Ισραήλ και λέει ότι επειδή το Telegram επιτρέπει τη δημοσίευση θεμάτων που αφορούν τη δράση του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα, ότι το Ισραήλ είναι αυτό που πίεσε η Σαμπάχ, η τουρκική το αναφέρει αυτό, που πίεσε τη Γαλλία να τον συλλάβουν. Εν πάση περιπτώσει είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Τώρα, η γερμανική εφημερίδα Die Welt. Την επόμενη εβδομάδα η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πραγματοποιήσει την πρώτη συνάντηση των Υπουργών Άμυνας και Εξωτερικών των χωρών της Ένωσης σχετικά με την αποστολή στρατιωτικών ειδικών και εκπαιδευτών στην Ουκρανία για την εκπαίδευση των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας στο έδαφος της Ουκρανίας. Αυτό θα βοηθήσει το Κίεβο να σχηματίσει 10 νέες ταξιαρχίες πεζικού και να εκπαιδεύσει πάνω από 150.000 νεοσύλλεκτους, αναφέρει η γερμανική εφημερίδα. Τα ειδικά κέντρα εκπαίδευσης θα βρίσκονται μακριά από τη ζώνη μάχης στη Δυτική Ουκρανία ή ακόμα και σε γειτονικές χώρες, στην Πολωνία. Ο Πούτιν θέλει να βομβαρδίσει την Ουκρανία και να τη φέρει σε σημείο πλήρους συσκότησης. Πάλι λέει η γερμανική Die Welt. Εάν συνεχιστούν οι μαζικοί βομβαρδισμοί, εκατομμύρια άνθρωποι θα αντιμετωπίσουν έναν δύσκολο χειμώνα, καθώς διακοπές ρεύματος θα σημειώνονται παντού. Ωστόσο διευκρινίζεται ότι το Κίεβο προετοιμάζεται ήδη για ένα τέτοιο σενάριο. Είπαμε ότι ο Μόντι παίρνει πρωτοβουλία και προσπαθεί να μεσολαβήσει. Ο Ζελένσκι σε νέα του ομιλία είπε ότι ελέγχουμε πάνω από 100 οικισμούς στο Κούρσκ, 1294 τετραγωνικά χιλιόμετρα και έχουμε συλλάβει 594 στρατιώτες του εχθρού. Και αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε, είναι ένα από τα μέσα που θα χρησιμοποιήσουμε για να υποχρεώσουμε τη Ρωσία να καθίσει στο τραπέζι να βρούμε λύση. Ο Ζελένσκι λοιπόν ανέφερε ότι πρόκειται να παρουσιάσει το σχέδιό του στους υποψηφίους προέδρους Κάμαλα Χάρις και Ντόναλντ Τραμπ, καθώς και στον ενεργεία πρόεδρο Τζο Μπάιντεν, σχέδιο που έχει για να φέρει στο τραπέζι την Ρωσία. Ο επικεφαλής της Ρωσικής Υπηρεσίας Πληροφόρων Εξωτερικού, ο Σεργέι Ναρίσκιν, είπε ότι είναι αδύνατον η Ουκρανία να σχεδίασε την επιχείρηση στο Κούρσκ, οπωσδήποτε τη βοήθησαν οι ΗΠΑ, χωρίς όμως να παρουσιάσει κανένα στοιχείο γι' αυτό. Πάντως οι ρωσικές δυνάμεις κατέλαβαν το χωριό Ορλίφκα, που βρίσκεται περίπου 15 χιλιόμετρα από την πόλη Ποκρόφσκ, σημαντικό κόμβο εφοδιασμού για τα ουκρανικά στρατεύματα στην ανατολική περιφέρεια του Ντονέτσκ. Τώρα, σε αυτήν την περιοχή και όχι μόνο στο Προκόρσκ και στο Τσάσιβιάρ και στο Τορέτσκ, οι ουκρανικές αρχές διέταξαν την υποχρεωτική εκένωση 23 πόλεων, κομμοπόλεων και οικισμών από οικογένειες που έχουν παιδιά. Αυτό το είδα σήμερα και σας το μεταφέρω.
Η Lockheed Martin λέει ότι είμαστε ανοιχτοί σε συμφωνίες συμπαραγωγής στην Ουκρανία των F-16 και ότι η συντήρησή τους μπορεί να γίνεται στην Πολωνία. Υπάρχουν δημοσιεύματα για τα κτυπήματα που διήρξαν σχεδόν 2 μέρες πυραυλικά και με μη επανδρομένα αεροσκάφη της Ρωσίας, που έπληξαν σε σημαντικό βαθμό τις ενεργειακές εγκαταστάσεις της Ουκρανίας. Και τέλος, ο Ραφαέλ Γκρόση, επικεφαλής του Διεθνούς Οργανισμού Ατομικής Ενέργειας, επισκέφθηκε τον πυρηνικό σταθμό του Κούρσκ και ζήτησε από όλους αυτοσυγκράτηση. Η ασφάλεια όλων των πυρηνικών σταθμών είναι κεντρικό και θεμελιώδη ζήτημα για τον Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι σε όλους καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα, και έχουμε ταξίδια αυτές τις μέρες. Την Πέμπτη το βράδυ στην Φλόρινα, στα Πρέσπια, 3 δημοσιογράφοι που για όσους είστε στην ηλικία μου και λίγο μεγαλύτεροι τους θυμάστε ως μια εμβληματική τριάδα. Ήταν οι reporters που μεταξύ άλλων έκαναν και σημαντικές έρευνες για το Κυπριακό, για τους αγνοουμένους. Είναι Γιώργος Λιάννης, Κώστας Χαρδαβέλας και ο Δημαράς. Αυτοί οι 3 λοιπόν θα είναι ο μιλητής και ο ομιλών. Θα μιλήσουμε για το Κυπριακό με αφορμή τη μαύρη επέτειο των 50 χρόνων στα Πρέσπια στη Φλόρινα. Τον τόπο ψάξτε παιδιά στο διαδίκτυο και βρείτε τα. Στην αυριανή εκπομπή θα αναφέρω επακριβώς. Και την Παρασκευή το βράδυ στον Πόρο θα είμαι ομιλητής στην επετειακή εκδήλωση για την καθοριστική συμβολή του Καποδίστρια στη διαμόρφωση των συνόρων, που οι σύμμαχοί μας τότε τα ήθελαν έξω από την Αθήνα, και ο Καποδίστριας ήταν αυτός που καθόρισε τα πρώτα σύνορα με τη διπλωματία του ελληνικού κράτους τότε. Αυτά θα πούμε. Είμαι προσκεκλημένος του Δημάρχου του Πόρου, αύριο θα αναφέρω λεπτομέρειες και γι' αυτό. Ευχαριστώ και τα Πρέσπια και τον Δήμαρχο Πόρου για την τιμή, άρα κάποια από αυτές τις μέρες μπορεί να μην έχουμε και εκπομπή. Λοιπόν, αυτά. Αύριο λεπτομέρειες για τις εκδηλώσεις, όσοι θέλετε να έρθετε να τα πούμε και από κοντά, και η ανοιχτή επιστολή που πάει στους Υπουργούς Εξωτερικών των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.